Λοιπόν, Μιχάλη, τι καλό καφέ θέλεις να σου κάνουμε? Το καλύτερο. Ζεστό, κρύο? Ζεστό θα προτιμούσα. Ωραία. Στο καλύτερο φλιτζάνι. Ξέρεις, εδώ είμαστε λίγο τοπικιστές. Διαφημίζουμε τα μέρη μας. Ηρακλήτσα Καβάλας. Έχεις πάει ποτέ? Δεν έχω πάει. Καλύτερη θάλασσα της Ελλάδος. Θα το προτιμήσω. Εδώ θα πιεις τον καφέ σου. Τέλεια. Αλλά και εγώ έχω να σου πω κάτι. Σηκώθηκες και για να βρεις το φλιτζάνι, μου κάθεσες εδώ, μου έφερες τον αφιένα σου πάρα πολύ πίσω και σήκωσες τα χέρια σου πάρα πολύ ψηλά. Ξέρεις τι συμβαίνει σε αυτό το ρημάδο σπίτι? Η γυναίκα μου τα καλύτερα πράγματα βάζει πίσω-πίσω. Καλά κάνει. Θέλει να τα φυλάει, καλά μου φαίνεται. Αλλά ξέρεις τι, αν τα βάζεις πίσω-πίσω και σηκώνεται κάθε φορά σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα να κάνει αυτή την κίνηση και να φέρνει τα χέρια της ψηλά, πιο ψηλά από το ύψος του κεφαλιού και κάνει το κεφάλι της προς τα πίσω όλη την ώρα, θα της δημιουργήσει πρόβλημα στον αφιένα και μπορεί και στους ώμους. Γι' αυτό καλό θα ήταν, αν έχει να κάνει δουλειές που είναι πάνω από το ύψος της, να χρησιμοποιεί ένα σκαμνάκι. Παίρνεις ένα σκαμνάκι, ωραία, το φέρνεις κοντά στο ντουλάπι σου, ανεβαίνεις και πολύ πιο εύκολα μπορείς να ψάξεις όποια φλιτζάνια θέλεις. Ξέρεις, είναι πολύ ενδιαφέρον να ακούσει από έναν ειδικό λάθη που κάνει στην καθημερινότητά σου. Και ξέρεις, πολλές φορές πολλά από αυτά τα κάνουμε αυτοματοποιημένα. Και μέσα στον χρόνο τα επαναλαμβάνουμε συνεχώς και έχουμε τα προβλήματα στη μέση, στον αφιένα, στα γόνατα και αναρωτιόμαστε από πού προήλθαν αυτά. Έτσι είναι. Γενικά, μέσα στην καθημερινότητά μας κάνουμε κινήσεις αυτοματοποιημένες, τις οποίες δεν τις έχουμε δουλέψει, δεν τις έχουμε σκεφτεί και μπορεί να μας δημιουργήσουν πολλά προβλήματα. Μεγάλη προσοχή χρειάζεται όταν σηκώνουμε κάποιο βαρύ αντικείμενο, γιατί πραγματικά μπορεί να προκαλέσουμε τραυματισμό. Δεν σκύβουμε ποτέ πάνω από το αντικείμενο. Αντιθέτως, λυγίζουμε τα γόνατα, σφίγγουμε τους μυς της ράχης, πιάνουμε το αντικείμενο και σηκωνόμαστε, τεντώνοντας τα γόνατα, χωρίς να βάζουμε τη δύναμη στα χέρια μας. Σε αντίθετη περίπτωση, μπορεί να τραυματίσουμε σοβαρά τη μέση και τις αρθρώσεις μας και γενικά τους ιστούς στο σώμα μας. Και μια και μιλάμε για ιστούς, μια σημαντική πηγή πρωτεϊνών για την καλύτερη λειτουργία και προστασία τους είναι το κολαγόνο. Το κολαγόνο, όπως ξέρουμε, παράγεται από το σώμα μας. Οπότε, η σωστή και ισορροπημένη διατροφή είναι πολύ σημαντική για την παραγωγή του κολαγόνου. Βέβαια, μπορούμε να λαμβάνουμε κολαγόνο και ως συμπλήρωμα διατροφής. Τάσο, ωραία, κάθισες. Μια χαρά. Δεν έχεις ποτέ πρόβλημα με τη μέση σου? Έχω κάποια μικρά προβλήματα. Θες να σου δείξω κάτι? Για δείξε μου. Και ο τρόπος που μπήκες και ο τρόπος που βγήκες είναι λίγο λάθος. Θα σου δείξω ένα κόλπο για να μην σε ενοχλεί ποτέ κάτι. Έρχεσαι, κάθεσαι με τα δύο πόδια και μπαίνεις με τα δύο πόδια στο αυτοκίνητο. Ωραία. Και όταν βγαίνεις έξω, βάζεις το ένα πόδι, το άλλο, κάθεσαι και βγάζεις το υπόλοιπο σώμα. Έτσι έχεις μια μεγάλη ασφάλεια για τη μέση σου. Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι είμαστε, για σένα δεν ξέρω. Τι εννοείς? Ενώ ότι είσαι άνετος τώρα που κάθεσες. Καλά μπήκες, καλά βγήκες. Τώρα που είσαι καθιστός, πώς αισθάνεσαι? Είμαι πάρα πολύ άνετος. Κι όμως αυτή η στάση, άμα οδηγάς πολλή ώρα, δεν σε έχει πιάσει ποτέ, ο αφιένας δεν σε έχει πιάσει ποτέ η μέση σου? Πολύ συχνά. Ειδικά ο αφιένας μου με ενοχλεί πάρα πολύ συχνά. Και κάτι ακόμη. Έχεις βάλει το προσκέφαλο πίσω πάρα πολύ χαμηλά. Πρέπει να βρίσκεται, ειδικά το προσκέφαλο, στη θέση κοντά στα μάτια μας. Γι' αυτό το σηκώνουμε τόσο, ούτως ώστε σε περίπτωση ατυχήματος να μην πάει το κεφάλι σου πίσω και πάθεις κανένα τραυματισμό στον αφιένα. Ναι. Εντάξει. Όπως και τα χέρια σου τώρα που είναι τόσο τεντωμένα, πρέπει λίγο να τα φτιάξεις. Άρα πρέπει να φέρω το κάθισμά μου πιο Η μπροστά. πλάτη του καθίσματός σου πρέπει να είναι ίσια. Για φέρτε λίγο ίσια. Και κάθισε πίσω αναπαυτικά. Ωραία, καλύτερα. Ναι, αλλά όμως τώρα βλέπουμε τα χέρια σου είναι ακόμα τεντωμένα. Μήπως πρέπει να φέρεις και λίγο το καθισματάκι σου πιο μπροστά? Πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι καλύτερα. Θα μπορούσες να βάλεις ένα μαξιλαράκι πίσω από τη μέση σου, ούτως ώστε να πάρεις μια φυσιολογική καμπύλη για να μπορείς να οδηγάς πιο άνετα. Τώρα πώς αισθάνεσαι? Το έβαλα εγώ λίγο το χέρι μου. Μια χαρά. Για κοίτα μπροστά. Δεν είσαι πιο άνετα? Η κοιλιά μου λειτουργεί ως αερόσακος. Μια χαρά. Η απόσταση από το τιμόνι που πρέπει να έχουμε είναι περίπου στα 30 εκατοστά. Ωραία. Είναι και αυτό το οποίο θα σε κάνει να οδηγάς πολλή ώρα χωρίς να έχεις πρόβλημα. Τέλεια. Βάλε τη ζώνη σου και φύγαμε. Όπα. Άλλος ένας τρόπος που έκανες λάθος με τη ζώνη. Δεν κάνουμε έτσι. Το πιο απλό πράγμα είναι να βάλω το χέρι μου εδώ, να τραβήξω τη ζώνη μπροστά και να τη φέρω χωρίς να χρειαστεί να στρίβω πάνω στο κάθισμα και να επιβαρύνω περισσότερο τους ιστούς μου.
Φίλε Μιχάλη, έχεις απόλυτο δίκιο. Μπορούμε να ξεκινήσουμε.